Φωτεινή, γέλισε ρε που είναι. Γέλισε ρε που είναι το πάτωμα. Γέλισε ρε που είναι το πάτωμα. It's smooth! Μα πες το παρακαλώ ότι είναι smooth και θα μου το στείλεις μετά. Είναι smooth. Είναι smooth. It's smoothy! It's smoothie. Πάλι κάμε σπόλο χαμπάρι. Δεν πειράζει. Άμα δεν πέσουμε, δεν θα σπάσε. Πού, θα ξαναβρούμε, θα πέσουμε. I can fly! Πια εδώ, δεν φαίνεσαι. I'm coming! Έπεσες. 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 Κάνω όλοι. Smoothie.